σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε σταφιδόψωμο. Γίνεται σαν βαμβάκι, έχει μια ζύμη φοβερή. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις. Στο Facebook γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όλες οι συνταγές που δίνουμε γίνονται και στο μίξερ, γίνονται και στο χέρι, έτσι. Απλά στο μίξερ θέλουμε 2-3 λεπτά, στο χέρι θέλουμε 4-5. Έτσι, το ζύμωμα μιλάω. Λοιπόν, στον κάθε του μίξερ θα βάλουμε 500 γραμμάρια χλιαρό γάλα, 150 γραμμάρια ζάχαρη, 3 φακελάκια ξερή μαγιά, ανακατεύουμε, 2 αυγά, ανακατεύουμε, αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 10 γραμμάρια αλάτι. Τα χτυπάμε για 3 λεπτά σε χαμηλή ταχύτητα. Αφού χτυπήσαμε όλα μας τα υλικά, έτσι, και έχουμε μία ζύμη αρκετά καλή, θα προσθέσετε 130 γραμμάρια βούτυρο. Εντάξει, πάμε να χτυπήσουμε για άλλα 2 λεπτάκια. Η ζύμη μας είναι έτοιμη. Ψεκάζουμε ένα μπολ με λίγο σπορέλαιο, βάζουμε τη ζύμη μέσα, κοιτάξτε τι ωραία ζύμη. Το αλεύρι είναι για όλες τις χρήσεις, έτσι, έχει πάρει 1100 γραμμάρια, ξέχασα νομίζω να σας το πω, οπότε σας το λέω τώρα, έτσι, 1 κιλό και 100 γραμμάρια. Ανοίγουμε λίγο τη ζύμη μας. Εδώ έχω 250 γραμμάρια σταφίδα ξανθή, έτσι, όχι μαύρη, ξανθή. Τι έχω κάνει, έχω ζεστάνει νερό, τις έχω βάλει μέσα για ένα 20 λεπτό και έχουν μαλακώσει. Εντάξει, γιατί οι σταφίδες συνήθως είναι ξερές. Λοιπόν, θα τις βάλουμε μέσα. Θα κάνουμε κάποια διπλωματάκια. Βλέπετε το ζυμάρι μας δεν κολλάει. Και αν σας κολλάει λιγάκι θα αλλάξει η υφή της στο φούσκωμα. Και τώρα θα μου το αφήσετε σε ζεστό μέρος σκεπασμένο, έτσι, για μέχρι να γεμίσει το μπολ, έτσι, για 30-40 λεπτά περίπου. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Θα το βγάλουμε στον πάγκο μας για να το ξεφουσκώσουμε. Ωραία, θα το ζυγίσουμε. Και τώρα θα βγάλετε, αν θέλετε μπορείτε να βγάλετε 4 μεγάλα σταφιδόψιμα ή να βγάλετε σταφιδοψωμάκια μικρά των 100 γραμμαρίων. Έτσι, πάμε να ζυγίσω και επανέρχομαι. Λοιπόν, ανοίγουμε. Εάν για οποιοδήποτε λόγο μπορεί να σας κολλάει κάτω στον πάγκο, μπορείτε να βάλετε λίγο σπορέλαιο. Εντάξει. Εγώ θα το ανοίξω λιγάκι. Τώρα εδώ μπορείτε να τα αρωματίσετε και με κανέλα εάν θέλετε. Τώρα θα μου πεις γιατί δεν την έβαλες από την αρχή. Την κανέλα δεν την έβαλα από την αρχή γιατί δεν θέλω να αλλάξει το χρώμα του. Ωραία, το αφήνουμε στην άκρη αυτό. Ανοίγουμε και το τρίτο.
Κάνουμε πλεξουδίτσες. Κλείνουμε από τις δύο μεριές και το πρώτο μας είναι έτοιμο. Θα το μεταφέρουμε σε φόρμα του κέικ και θα το αφήσουμε τώρα να ξεκουραστεί μέχρι να φουσκώσει. Έχω επιλέξει να βάλω 4 φόρμες του κέικ γιατί μπορείτε να ψήσετε στο φούρνο μία φορά, έτσι. Δηλαδή τις παίρνει, θα βάλετε 3 πλάγιες και μία κάθετη. Τις παίρνει ο φούρνος. Λοιπόν, πάω να συνεχίσω εγώ να κάνω και τα υπόλοιπα. Πάμε να φτιάξουμε και τα τελευταία. Έχω φτιάξει τα υπόλοιπα 3. Ωραία. Κοιτάξτε πόσο μαλακιά και αφράτη είναι η ζύμη. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα και την κοτσίδα μας. Ποτέ δεν ξεκινάμε από την αρχή, εντάξει, γιατί γίνεται πιο όμορφη. Πιέζουμε εδώ, το παίρνουμε και το γυρνάμε ανάποδα. Συνεχίζουμε όπως πριν. Πιέζουμε εδώ. Το βάζουμε από την κάτω μεριά, πιέζουμε εδώ, το βάζουμε από την κάτω μεριά και είμαστε έτοιμοι. Είναι έτοιμα και τα 4 σταφιδόψωμά μας. Θα τα αφήσουμε σε ζεστό σημείο 1-20 λεπτό και θα ανάψουμε το φούρνο μας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Αφήσαμε 20 λεπτά, ξεκουράστηκαν, κοιτάξτε πως φούσκωσαν. Έτσι, εδώ έχω ένα αυγό. Θα βάλω ένα σφινάκι νερό. Θα χτυπήσω, θα λείψω τα σταφιδόψωμά μου και θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο αντιστάσεις πάνω κάτω στους 180 βαθμούς περίπου για 30 με 35 λεπτά. Τα σταφιδόψωμά μας είναι έτοιμα. Καλά, προφανώς να σας πω ότι είναι ένας αφρός. Έτσι. Κομμένα θα τα δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.